όποιος θέλει να μπει στην κλαμπ που είμαι τώρα, δεν είμαι άλλο στο δίκαιο, είμαι την έχω βγάλει, λέγεται Τουμπανιάριδες. Μπείτε παιδιά, όλοι, είναι πάρα πολύ καλή κλαμπ. Είναι μέσα στην κλαμπ ένας Κον, ένας Ροκ, ένας Παντελής, ένας Προ, Θάνος, Κωνσταντίνος, 18, Τζιμ, Προ, Ντορ, εγώ, Famous Mike, Καρ, Ντάντι, 69, Καρίντι, Ολ, Πέτρος, Ντι, Λάρας. Αυτή είναι παιδιά μέσα στην κλαμπ, είναι πάρα πολύ καλή κλαμπ. Μπείτε όλοι παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Like, follow και bye.